πατροπαράδοτα έθιμα. Κατά την παραμονή σας στο νησί σας παρέχεται η δυνατότητα να περάσετε τις διακοπές σας με τον τρόπο που εσείς επιθυμείτε. Κοντά στη θάλασσα ή στα γραφικά χωριά της. Σε κέντρα με ελληνική ή ξένη μουσική. Σε ταβέρνες για γνήσια ελληνική κουζίνα ή σε εστιατόρια για ευρωπαϊκές και διεθνείς απολαυστικές γεύσεις. Βρισκόμαστε στο κεντρικό νόμο της καφετέριες και μπαρ που μπορούν να σας προσφέρουν από ένα πλήρες πρωινό έως ένα αξέχαστο βράδυ με θέα το πανέμορφο λιμανάκι της και το γαλανό του Αιγαίου. Εμείς σας ευχόμαστε για μια ακόμα φορά χαρούμενες διακοπές στο ηλιόλουστο νησί μας. Dear passengers, the municipality of Kos welcomes you and wishes you happy holidays. The island of Kos is situated to the northeast of Greece. The population of the island is 25,000, of whom the 15,000 live in the city. Kos, which is the birthplace of Hippocrates, father of medicine, is an island with great... Η ξενάγησή μας αρχίζει από την οδό Μεγάλου Αλεξάνδρου, μία από τις κεντρικές εξόδους της πόλης που οδηγεί στον κεντρικό επαρχιακό οδικό δίκτυο, από όπου κανείς μπορεί να επισκεφτεί το Ασκληπείο, τον σημαντικότερο αρχαιολογικό χώρο της Κο, αλλά και προς τις 5 γραφικές κοινότητες του νησιού. Το Ασφεντείο με την πανέμορφη ζιά στην πλαγιά του Όρους Δίκαιου, το πηδί με τον τουριστικό παραλιακό οικισμό του το Μαρμάρι, την Αντιμάχια με την πλούσια παράδοση και το αεροδρόμιο του νησιού, την Καρδάμενα με τις χρυσαφένιες αμμώδεις παραλίες και την Κέφαλο με τα κάτασπρα σπιτάκια και την κρυστάλλινη θάλασσά της. Από τα αριστερά μας αρχίζει να εμφανίζεται το μεγαλύτερο μέρος του δυτικού τμήματος της αρχαίας πόλης. Μέσα στον τεράστιο αυτό αρχαιολογικό χώρο κυριαρχούν η Ρωμαϊκή και η Παλαιοχριστιανική εποχή. Εντύπωση προκαλούν τόσο τα ερείπια των κτισμάτων που σώζονται, όσο και το πλήθος των ψηφιδωτών που διατηρούνται σε άριστη κατάσταση. Στην κορυφή του λόφου που υπάρχει στο χώρο πιστεύετε πως ήταν χτισμένη η Ακρόπολη του νησιού και στη βάση της σώζονται μέρος από το σπίτι της Ευρώπης, το δάπεδο του οποίου αποτελεί ψηφιδωτό με παράσταση την αρπαγή της Ευρώπης από τον Δία. The tour starts from Great Alexander Street, one of the city exits which leads to the main highway from where one can visit the Asclepium and the 5 villages of the island. Aspendiu with beautiful Zia on the slope of Dikios mountain. Pili and the touristic seaside Marmari, Antimachia the village with great tradition and the airport, Kadamena with its golden sandy beaches, and last but not the least Kefalos with its white houses and crystal sea. On the left, the biggest part of the western section of the ancient city starts to appear. In this big archaeological place, the Roman and the Paleo-Christian ages dominate. You will be impressed by the ruins of the buildings and by the mosaics which are kept in an excellent condition. On the top of the hill is believed that the Acropolis of the island was built. On its base, part of the House of Europe is saved, whose mosaic floor is picturing the seas of Europe by Zeus. Çöpçü kızına bak. Hayır, hayır. Το
αρχαίο γυμναστήριο που αποτελείται από 81 οικίονες, εκ των οποίων σήμερα σώζονται μόνο οι 17. Η παλαιοχριστιανική βασιλική με τα ερείπια του ιερού της και την κολυμπή του σχήμα σταυρού. Απέναντι των ρωμαϊκών θερμών στέκει αναστηλωμένο τον ημφαίο τα δημόσια ορυχεία της εποχής του 3ου αιώνα μετά Χριστόν. Απέναντι από τον χώρο των δυτικών ανασταφών βρίσκεται το αρχαίο οδείο, ρωμαϊκό κτίσμα του 2ου μετά Χριστού αιώνα που στηρίζεται σε θολωτές αίθουσες, στις οποίες βρέθηκαν πολλά αγάλματα, μεταξύ των οποίων και αυτό του Ιπποκράτη που εκτίθεται στο μουσείο της πόλης. Λίγα μέτρα μετά, στην οδό Αναπαύσεως, συναντάμε τη μοναδική καθολική εκκλησία που υπάρχει στο νησί. On your left stays the ancient gymnasium, which is formed by 81 columns from which only the 17 are saved. Paleo-Christian Basilica Church with the ruins of the shrine and the baptistery in the shape of the cross. Across the Roman baths, you can see the restored Nymphaeon, which were the public lavatories of the time of the 3rd century. Across the place of the western diggings, there is the ancient theatre. It is a Roman building of the 2nd century, which is supported by arched rooms where many statues were found, one of Hippocrates, and which can be seen at the City Museum. A few meters down, we can see the only Catholic church in the island. Δεξιά μας βλέπουμε το ρωμαϊκό σπίτι, μια ρωμαϊκή έπαυλη πομπιλιανού ρυθμού του 3ου μετά Χριστού αιώνα, χτισμένη στα ερείπια ελληνιστικής οικίας. Αποκαλύφθηκε μετά τον καταστροφικό σεισμό του 1933. Εντυπωσιάζει η αρχιτεκτονική και τα δάπεδα των εσωτερικών της χώρων που κοσμούν ψηφιωτές παραστάσεις ελληνιστικής τέχνης. On the right side you can see the Roman house. It is a Roman villa of the 3rd century built on the ruins of a Hellenistic house. It was found after the disastrous earthquake in 1933. You will be impressed by its architecture and the interior floors decorated with Hellenistic art. Συμβολή του δρόμου με την οδό Βασιλέως Παύλου, την οποία διασχίζουμε αυτή τη στιγμή, και στα δεξιά μας βρίσκονται τα ερείπια του αρχαίου ναού και του βωμού του Διονύσου. Αριστερά βρίσκεται ο σταθμός λεωφορείων κτέλ με προορισμό τα χωριά του νησιού. At the present we are crossing Basileos Pavlou Street, and on your right the ruins of the ancient temple of Dionysus are situated. Left stays the bus terminal to the villages of the island. Αριστερά σας βρίσκεται το ταχυδρομείο και δεξιά, σε απόσταση περίπου 100 μέτρων, στεγάζεται το κτίριο του ΟΤΕ. On your left stays the bus stop. To the right, in about 100 meters, the telecommunications building. Βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία της πόλης, στην πλατεία Ελευθερίας, όπου βρίσκονται το μουσείο, η Δημοτική Αγορά και το κτηριακό συγκρότημα Πανελλήνιων, τρία από τα ωραιότερα και φυσικά κτίρια της αρχιτεκτονικής. Δίπλα σε αυτά και στο κέντρο της πλατείας βρίσκεται το μουσουλμανικό θέμενο και λίγο πιο μέσα στέκει η μεσαιωνική πύλη του χώρου, που στο σύνολό τους αποτελούν τρεις σημαντικούς πολιτισμούς για την ιστορία του νησιού. Now we are on the main square of the city Eleftheria, where three of the most beautiful Italian architectural buildings are the museum, the public market, and the Panellini. Next to them and in the center of the square, there is the mosque, and a bit further, the medieval gate of Forum is found. All these buildings show the influence of the three greatest civilizations in the history of the island. Διασχίζουμε την οδό Ιπποκράτους, της οποίας στη δεξιά πλευρά κοσμούν κτίρια ιταλικής αρχιτεκτονικής, ενώ στα αριστερά απλώνεται το ανατολικό τμήμα των ανασκαφών της αρχαίας πόλης, που αποκάλυψε ο καταστροφικός σεισμός του 1933. Τα τείχη της άφηναν έξω τον λιμένα, ο οποίος είχε δική του οχύρωση. Κατά τον μεσαίωνα ο δρόμος αυτός αποτελούσε τάφρο. Η μεσαιωνική πόλη βρισκόταν επίσης κρουσμένη εδώ, ήταν όμως σαφώς μικρότερη από την αρχαία. Σε αυτό τον χώρο, we are crossing Hippocrates Street, where on its right side
10 buildings of Italian architecture, while on the left side the eastern diggings of the ancient city are spread, which were found after the disastrous earthquake in 1933. The walls of the city left out the fort, which had its own fortification. During the Middle Ages, this street formed a ditch. The medieval city was also